Καλώς ήρθατε παιδιά στο καινούριο βίντεο μου. Κάντε ένα like οπωσδήποτε, ένα subscribe οπωσδήποτε και ένα κουδουνάκι οπωσδήποτε. Τα χρειάζομαι. Και γράψτε μου και σχόλιο, αλλά καλό σχόλιο. Σκετεύω. Καλώς ήρθατε στο βίντεο. Αυτά. Και ξεκινάμε το βίντεο. Δώστε με ένα λεπτάκι να σας βάλω. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε ληστές αυτή τη στιγμή. Γεια σε όλους. Κάτσε πάμε λίγο. Τι κάνω? Και παίζουμε Roblox αυτή τη στιγμή. Όσοι δεν ξέρουν το Roblox, είναι ένα παιχνίδι που είσαι κυκλικός κάπως, έχεις αμάξια, πόλες, αλλά σε άλλα παιχνίδια είναι αλλιώς. Δεν είναι όπως το Brookhaven. Έχει ένα κόμμα νομίζω. Τι κάνω τρελός ρε! Τέλος πάντων, ξεχάστε το αυτό που έγινε μόλις τώρα. Βλέπετε έχει αστυνομίες. Είμαι κλέφτης και δεν με παίρνει χαμπάρι. Εγώ να ξέρετε θέλω να με κάνουν φίλο. Με λένε Θάνο. Κάτσε να δω λίγο. Γιατί το έχω ξεχάσει το όνομα στο τέτοιο. Δεν είναι Θάνος. Κάτσε να δω. ΘΑΠ 947. Ωραία. ΘΑΠ 947. Παίξτε μαζί μου στο σερβερ. Αυτό είναι. Παίζω, βγάζω βίντεο κάθε Σαββατοκύριακα τραβάω βίντεο, αλλά κάποιες φορές και δεν τραβάω. Αλλά σήμερα το έκανα έτσι για πλάκα. Όχι Σαββατοκύριακα, διάφορες μέρες. Μπορεί και το καλοκαίρι μπορεί να τραβάω όλες τις εβδομάδες. Κάθε μέρα. Τυχαία. Δεν πολύ τραβάω βίντεο. Αλλά σας παρακαλώ κάντε ένα subscribe. Τώρα κάνω βόλτες και δεν με βλέπει η αστυνομία. Ξέρω τι θα κάνω. Να ξέρετε, εγώ τώρα δεν έχω μικρόφωνο και δεν μπορείς να μιλήσεις καν με τους παίχτες. Μόνο μηνύματα. Ρε κατέβα κάτω, έλα εδώ. Κάτσε πάμε να κάνουμε σχέση στην αστυνομία. Είναι κάποιος στην αστυνομία, να δείτε με. Εγώ ήμουνα κάπου εδώ. Αλλά με βγάλανε ευτυχώς. Πέφτω και κυλιέμαι σαν ψάρι. Κάνω πως ξεχνάω το βουβάλι. Σπάω της γιαγιάς μου το τζάμι. Πέφτω και κυλιέμαι σαν ψάρι. Ο άνεμος κυλάει σαν αέρας. Πρέπει να ξέρετε αυτή τη στιγμή λέω τι να είναι. Ωπα ρε. Τι γίνεται. Εντάξει. Τι έγινε. Πίσω. Έφυγε σκολάλογο. Μην ακούτε αυτά που λέω τώρα. Τι λέτε, γράψτε με στα σχόλια. Άμα λέτε να βάψω τα μαλλιά μου ή να κάνω κάτι. Να τα βάψω εγώ λέω. Αλλά όχι στην πραγματικότητα, στο Roblox. Και γράψτε με τι χρώμα να τα κάνω και
Αυτό. Και εγώ τα μαλλιά μου αρέσουν αυτά πάρα πολύ. Πείτε μου τι χρώμα. Ο κλέφτης. Την είδατε εκείνη τη βλαμμένη. Κάθεται εκεί και δεν τριγυρίζει που δεν μπορούν να την πιάσουν η αστυνομία. Λοιπόν. Τι κάνουμε, πάμε στην τράπεζα. Το Hitman, σαν το Hitman μοιάζουμε. Πάμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Όσοι δεν ξέρετε αυτό το πέρα το μέρος, σας το ανακαλύπτω. Πας ευθεία. Πας εδώ πέρα. Και ανοίγει αυτή η είσοδος. Και να ξέρετε είναι στην πόλη δεξιά. Στην bank. Δείτε ένα μυστικό. Πατάς τη λάμπα. Πατάς τη λάμπα. Όχι με το όπλο. Και ανοίγει αυτό το κάτω. Αυτό το κάτω μου δείχνει... Έκλεισε. Τέλος πάντων θα σας το δείξω σε άλλο βίντεο. Άλλη φορά. Πάμε εδώ. Αυτή είναι εδώ πέρα κανονικά την πόρτα. Δεν σας αφήνει να την ανοίξετε. Λοιπόν, παιδιά, παίρνουμε τη βόμβα. Να κουμπάμε εδώ. Λοιπόν, γρήγορα. Δεν έρθει η αστυνομία και με μαζέψει. Φύγε από... Παιδιά, πρέπει κάτι να κάνω. Κάτσε να το σβήσω από εδώ. Το παίρνω, πάμε. Νομίζω θα κλείσει σε λίγο συνεγερμός. Φύγαμε. Λοιπόν. Κοιτάξτε. Θα βγω από εδώ πέρα κανονικά, θα βγω από την πισίνα. Θα δείτε. Επειδή είμαι κλέφτης και παίζω πολύ καιρό Brookhaven, να ξέρω όλα αυτά. Κάποιοι εξάδελφοί μου, δεν ξέρω αν θέλω να σας τα πείτε μου. Είμαι εκεί στην τραπέζα, πήραμε τα λεφτά να μην μας δει ο κόσμος. Παίρνουμε το αμάξι και φύγαμε. Και κοιτάξτε όλο το βίντεο, σας παρακαλώ. Τι γίνεται εδώ? Αστυνομία. Πάμε. Μια φορά αστυνομία. Πάω να ανοίξω το φίλο μου. Τη φίλη μου. Παιδιά, η τρελή αστυνόμος δεν κατάλαβε τι. Πώς έβγε? Φύγαμε, έλα, φύγαμε. Θα μας κλέψει, έλα εδώ. Μπες στο αμάξι και έφυγες. Μπες στο αμάξι σου λέω. Μπες. Τι κάνει, μπες σου λέω. Θα ξαναμπείς πάλι φυλακή, παιδιά, νομίζω θέλει να μπει φυλακή αυτή. Φίλε, κάνεις την άκρη. Το ξέρετε ότι άμα γίνετε όλοι μαύροι και πάρετε ένα μηχανάκι δεν θα φαίνεστε. Και βάψετε και το σώμα σας μαύρο. Παιδιά, τι έπαθε εκεί? Να πάμε, κάτι γράφει. Πού πήγε η τρελή? Τέλος πάντων. Πάμε εμείς σπίτι μας.
το βίντεο θα κλείσει σε κάνα 15 λεπτό νομίζω. Ή κάνα 20 λεπτό. Βγαίνουμε. Κλειδώνουμε το αμάξι μας. Κλειδωμένο είναι. Ανοίγουμε. Ανοιχτή δεν είχα τόση ώρα. Τέλος πάντων, τώρα ποιος κι αν είναι εδώ μέσα, έτσι κι αλλιώς θα τον φάμε. Κλείνουμε πατζούρια. Εσείς τι ομάδα είστε, γράψτε μου στα σχόλια. Ωραία, συνεχίζουμε. Λοιπόν, ξεχάσατε αυτό που ακούσατε πίσω, αυτό που ακούσατε πριν. Πάμε στον πάνω όροφο και πάμε να κοιμηθούμε. Α, το ξέχασα. Πρέπει να σκοτώσω κάποιους, θυμάμαι. Πρέπει νομίζω να ληστέψω ένα σπίτι. Και πρέπει να το ληστέψω και να τα φέρω τα λεφτά σε έναν φίλο μου, άμα παίζει αυτή τη στιγμή. Νομίζω δεν παίζει, αλλά όχι σε φίλο μου, ψέματα. Τα παίρνω. Πατάω εδώ και μισή ώρα την κλειδαριά για να κλειδώσει. Και δεν πατιέται, φίλε. Όταν τραβάω βίντεο κάποιες φορές πατάω το κόκκινο για να ξεκινήσω και δεν το πατάω. Και τραβάει ο χαζός. Όπα, sorry παιδιά. Καθίστε, ένα λεπτό. Αυτό που έγινε. Καθίστε να περιμένετε να βγάλω λίγο το ρολόι μου. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά. Πάμε, αφήνουμε εδώ τα αμάξι μας. Πάμε από πίσω. Σπίτι είναι αυτό. Η βίλα. Εγώ τέτοια βίλα γιατί δεν είχα. Ρε, τι σπίτι είναι αυτό. Τέλος πάντων, αυτά που ακούτε, ξεχάστε τα. Είναι ανοιχτά. Παιδιά, σε λίγο όταν θα κλείσει ο υπολογιστής από μπαταρία, θα σας κλείσω κι εγώ. Τι κάνει αυτό το μυρμήγκι. Μπαίνω. Στο κρεβάτι δεν είσαι. Πρέπει να φύγω πριν με κάνει. Νάτος, με βρήκε. Πω, άμα μ' ακουμπήσει χάθηκα. Πάμε εδώ. Παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Subscribe και like μην ξεχάσετε να κάνετε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.